Καλώς ήλθατε στο ψηφιακό σχολείο. Στο πείραμα που θα παρακολουθήσετε θα έχετε την ευκαιρία να παρατηρήσετε πώς η διαφορά πίεσης επιδρά σε ένα υλικό σώμα. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχνάτε ότι τα πειράματά σας θα πρέπει να γίνονται με την καθοδήγηση και την επίβλεψη κάποιου ενήλικα, όπως οι γονείς ή ο δάσκαλος δασκάλα σας, για λόγους ασφαλείας. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για το σημερινό πείραμα είναι ένα μπουκάλι με αρκετά μεγάλο στόμιο, ένας αναπτήρας, ένα αυγό βρασμένο και καθαρισμένο, ένα κομμάτι χαρτί. Ας προσπαθήσουμε να βάλουμε το αυγό μέσα στο μπουκάλι. Όσο όμως και να το πιέσουμε, αυτό δεν πρόκειται να μπει. Δείτε όμως τι θα γίνει αν ανάψουμε το χαρτί μας και το ρίξουμε μέσα στο μπουκάλι. Το αυγό, χωρίς ιδιαίτερη προσπάθεια, μπήκε στο μπουκάλι. Αλλά πώς εξηγείται αυτό? Από την καύση του χαρτιού έμεινε λίγος αέρας μέσα στη φιάλη. Αυτός ψύχεται αμέσως μόλις σβήσει η φλόγα και έτσι συστέλλεται, με αποτέλεσμα να μικραίνει η πίεση του αέρα μέσα στη φιάλη. Έτσι, οι δυνάμεις που δέχεται πλέον το αυγό προς τα κάτω, λόγω της βαρύτητας και της ατμοσφαιρικής πίεσης, είναι μεγαλύτερης από τη δύναμη που δέχεται προς τα πάνω λόγω της πίεσης, που επικρατεί μέσα στη φιάλη.